δρόμο της αγοράς της Μύρινας και σήμερα θα γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Πριν από 80 περίπου χρόνια, το βράδυ της 9ης Σεπτεμβρίου του 1939, σε αυτό το σημείο διαδραματίστηκε το τραγικότερο γεγονός του 20ου αιώνα για τη λιμνιακή κοινωνία. Η πυρκαγιά του πρώτου μιλούντος κινηματογράφου στην παρθενική του προβολή που στοίχησε τη ζωή σε 58 ανθρώπους. Αρχικά, ας δούμε πως ένα τουρκικό τζαμί έγινε το πρώτο πολιτιστικό κέντρο της Λίμνου. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1918, οι Άγγλοι και οι σύμμαχοί τους, φεύγοντας από το νησί, άφησαν πίσω την εκκλησία τους. Η εκκλησία αυτή, άριστα διατηρημένη, νοικιάστηκε από τον επιχειρηματία Αθανάσιο Πλαγιαρινό. Τη μετέτρεψε σε λέσχη υψηλού επίπεδου με μπιλιάρδα, χαρτοπαιξία, θέατρο. Το όνομά της ήταν Παράγκα. Αποτελούσε το στολίδι ολόκληρου του νησιού. Όμως, ούτε 10 χρόνια μετά, η Παράγκα καταστράφηκε από πυρκαγιά. Μετά την καταστροφή της Παράγκας, οι επιχειρηματίες της εποχής στράφηκαν σε αναζήτηση κατάλληλου κτηρίου για να αντικαταστήσουν την πολυτέλεια και την οικονομική επιτυχία της Παράγκας. Μοναδικός άνετος και κεντρικός χώρος για εκμετάλλευση κρίθηκε ο χώρος του τουρκικού τεμένου στην αγορά. Έτσι νοικιάστηκε το οίκημα από τον Θεόδωρο Καλφόπουλο και άρχισαν αμέσως επισκευές, βελτιώσεις και καλοπισμοί έτσι ώστε να μετατραπεί σε πρώτης τάξης λέσχη. Τελικά άνοιξε τις πόρτες του για το κοινό τα Χριστούγεννα του 1927 με την ονομασία Νέων Κέντρων. Έτσι φτάνουμε στο Σεπτέμβριο του 1939, όπου για πρώτη φορά θα λειτουργήσει κινηματογράφος στη Λίμνο. Αρχικά ο Διευθυντής Αστυνομίας του Κάστρου δεν επέτρεψε την προβολή της ταινίας. Μετά όμως από την παρέμβαση 3 κυρίων εξ Αιγύπτου, συμφώνησε για την προβολή. Ολόκληρη η Λίμνος έπλε σε πελάγι ευτυχίας. Η προσέλευση ήταν μεγάλη. Γέμισε ασφυκτικά η αίθουσα και είχε όρθιους μέχρι και κάτω από την οθόνη, ώσπου άρχισε η προβολή. Εκείνο το βράδυ ήρθε ο Μιλών κινηματογράφος στο Κάστρο. Η Μύρινα τη λέγαμε Κάστρο και ο πατέρας μου νέος τότε ήταν και αυτός ένας από αυτούς που ήταν οι αφανείς ήρωες αυτής της κατάστασης που ήταν απ' έξω από τον κινηματογράφο. Που από περιέργεια σαν νέος που ήταν 20-25 χρονών, 26, που πήγε να δει τον ομιλών κινηματογράφο. Αλλά όμως οι πόρτες κλειδαμπαρωμένες ορμητικά για να μην μπουν μέσα οι παρακατιανοί. Αυτοί οι παρακατιανοί όμως που έμειναν απ' έξω έσωσαν πάρα πολύ κόσμο και πήγανε το βράδυ εκείνο να δουν όλο αυτό το θέαμα και κατά σύμπτωση έγινε το μοιραίο, πήρε φωτιά η ταινία της προβολής που κάνανε το έργο, που όπως έχω ακούσει και από άλλους από τη Γριά την Μπούντενα, τη Θεανό Μπούντου, του Μάστορα μου τη μάνα που ζήσανε τα γεγονότα, ο μηχανικός μπορούσε με το πέσιμο της ταινίας της καμένης κάτω μέσα στα πόδια του όταν δούλευε η κινηματογραφική μηχανή, μπορούσε να τη σβήσει με 2 πατημασιές τη φλόγα. Αλλά αυτός προτίμησε να ανοίξει την πόρτα και να εξαφανιστεί. Κάποια στιγμή, 15 με 20 λεπτά μετά την έναρξη, η ταινία κόπηκε και κάποιος άρχισε να φωνάζει ότι είχε πιάσει φωτιά. Αμέσως πετάχτηκαν οι θεατές όρθιοι από τα καθίσματά τους σε ένα πανδαιμόνιο κραυγών, ορμώντας προς την κεντρική είσοδο του κτηρίου. Ο όγκος των ξεσηκωμένων θεατών οθούνταν σαν μια συμπαγής μάζα που κινήθηκε ενστικτωδώς να σωθεί, να βγει από εκεί που μπήκε. Η φωτιά σε διάστημα λίγων λεπτών είχε κατορθώσει να εξαπλωθεί σε ολόκληρο το κτίριο. Κραυγές απελπισίας και επικλήσεις βοήθειας γέμιζαν την ατμόσφαιρα. Ο πατέρας μου, όπως είπα, ήταν απ' έξω και τραβάγανε τους ζωντανούς από τα παράθυρα και τους βγάζανε έξω, ξυλώνοντας πρώτα τα παράθυρα. Τους βγάζανε έξω, αλλά σε κάποια στιγμή οι δυνατές, οι μεγάλες φλόγες που βγαίνανε, η γλώσσα της φωτιάς που έβγαινε από τα παράθυρα, δεν μπορέσανε να παραμείνουν πάνω στα παράθυρα για να τραβάνε τον κόσμο που περίμενε από μέσα με υψωμένα χέρια για να τους τραβήξουν. Και σε όλη αυτή τη φρίκη
λόγω ότι το κτίριο ήταν παλιό και είχε πολύ ξύλο κατασκευή μέσα, η φωτιά η δυνατή και η μεγάλη έπεσε η σκεπή και όσοι δεν προλάβαν μάλλον να βγούνε, έμειναν μέσα οι άνθρωποι. Μετά ο πατέρας μου έπαιρνε κοπέλες, παιδιά, ό,τι μπορούσε στα χέρια και συγκεκριμένα πήρε του Καρατζά μια κόρη, το λέω και συγκινούμε, και την πήγε στο σπίτι του, στην αγκαλιά του. Μετά ο Καρατζάς όταν είδε την κόρη του να την πηγαίνει ο πατέρας μου στο σπίτι, έπεσε, λιγοθύμησε και συνήλθε και έβγαλε το δαχτυλίδι, ένα δαχτυλιδάκι που φορούσε η κόρη του και του το έδωσε. Τα παράθυρα έσωσαν ό,τι ήταν δυνατό. Έσωσαν όσους είχαν την τύχη να τα σκεφτούν. Όσοι τα πλησίασαν κατάφεραν να γλιτώσουν, άλλοι εντελώς άθικτοι, άλλοι με ελαφρά τραύματα ή αγκάβματα και άλλοι μισοκαμμένοι. Η ατμόσφαιρα ήταν ανυπόφορη με τη μυρωδιά της πυρκαγιάς και την έντονη οσμή της καμένης ανθρώπινης σάρκας. Πυροσβεστική υπηρεσία δεν υπήρχε. Ο κόσμος έκανε ό,τι μπορούσε για να σβήσει τη φωτιά και να σώσει όποιον άνθρωπο έβλεπε μπροστά του. Ο λιμενάρχης Αρβανιτάκης είχε οργανώσει τους λιμενεργάτες σε ομάδες και έφερε και τοποθέτησαν χειροκίνητη αντλία 4 ατόμων στο Ρωμαϊκό. Αλλά ούτε και αυτή βοηθούσε, αφού ώσπου να τη φέρουν να απλώσουν τις μάνικες και να αρχίσουν την περιστροφή είχε χαθεί και τελευταία ανάσα. Όπως μου έλεγε η πεθερά μου, οι νοικοκυρές του κάστρου είχαν να μαγειρέψουν κρέας τουλάχιστον μισό χρόνο. Γιατί τους είχε μείνει έντονη η μυρωδιά της καμένης σάρκας. Λίγα λεπτά μετά την έναρξη της πυρκαγιάς, ολόκληρο το τέμενος είχε γίνει στάχτη. Από τα ερείπια μετακίνησαν το πρωί 43 πτώματα, όλα σχεδόν παραμορφωμένα. Με μεγάλη δυσκολία αναγνώριζε ο κόσμος τους χαμένους αγαπημένους του. Τις επόμενες ημέρες κατέληξαν άλλοι 15 τραυματίες. Την 7η Φεβρουαρίου 1940 έγινε η δίκη των υπαίτιων της πυρκαγιάς του κινηματογράφου στο τριμελές πλημμυλοδικείο Μυτιλήνης. Καταδικάστηκαν οι υπαίτιοι σε λίγους μήνες. Ωστόσο δεν εξέτησαν ολόκληρες τις ποινές τους, διότι σε λίγους μήνες ξεκίνησε ο πόλεμος του 1940. Τόσο ο τοπικός τύπος όσο και ο τύπος της Λέσβου και των Αθηνών ασχολήθηκαν για μέρες με το τραγικό συμβάν. Η Βουλή ψήφισε νόμο και από τότε όλα τα δημόσια κτίρια και οι χώροι θεαμάτων υποχρεούνται να έχουν πόρτες εξόδου που να ανοίγουν προς τα έξω και να αναγράφεται επάνω ψηλά η λέξη έξοδος. Σήμερα στο σημείο που ήταν τότε ο κινηματογράφος έχει χτιστεί ένα εκκλησάκι στη μνήμη των αθώων θυμάτων της 9ης Σεπτεμβρίου. Ήρθε και ένας ομίλων κινηματογράφου στη Λίμνο. Την πρώτη βραδιά μάλιστα θα έπαιζε το Ave Maria. Θέλαμε όλοι να πάμε να το δούμε. Αλλά ο παππούς μου πάτησε πόδι να μην πάω, όπως ζητούσαμε φωνές και κλάματα. «Ας παίξει μια μέρα και την άλλη πας», είπε. Έτσι έγινε το δικό του και αυτό στάθηκε η σωτηρία μου, γιατί εκείνη την πρώτη την αξέχαστη βραδιά έπιασε ο κινηματογράφος φωτιά. Από νωρίς είχαν καρφώσει με λαμαρίνες στα παράθυρα του τζαμιού για να μην βλέπουν οι τζαμπατζίδες. Ο κόσμος δεν μπόρεσε να βγει από την πόρτα που άνοιγε προς τα μέσα και το πλήθος έπεσε πάνω της και την έκλεισε. Έτσι κάηκαν οι πιο πολλοί που ήταν μέσα, ενώ οι άλλοι βγήκαν μισοκαμμένοι και πέθαναν μετά από λίγες μέρες στο νοσοκομείο. Από το σπίτι μας βλέπαμε ένα ουρανό όλο σπίθες και φόβος μεγάλος εβύσει το κόσμο, γιατί όλα σχεδόν τα σπίτια ήταν ξύλινα και δεν ήταν δύσκολο να αρπάξουν και αυτά φωτιά.